Εδώ είμαστε λοιπόν, επιστρέψαμε. Λοιπόν, τα είπα λίγο νωρίτερα. Σας είπα, έτσι βλέποντας και το σαν σήμερα, πετύχαμε το ολοκαύτωμα της Χίου. Αλλά έχουμε και εδώ στην περιοχή μας, συγκεκριμένα η Σαμοθράκη, είχε ζήσει και αυτή ένα ολοκαύτωμα εκεί στο 1821. Και πρόσφατα αυτό το ολοκαύτωμα έγινε ταινία και μάλιστα προβάλλεται και στους κινηματογράφους. Για όλα αυτά λοιπόν τα πολύ ωραία και για την ολοκλήρωση και πλέον πρεμιέρα και προβολή της ταινίας στις κινηματογραφικές αίθουσες, θα μιλήσουμε με το σκηνοθέτη της ταινίας 5, το ολοκαύτωμα της Σαμοθράκης, τον κύριο Βασίλη Τσικάρα που έχουμε μαζί μας στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής. Καλησπέρα, κύριε Τσικάρα. Καλησπέρα, τι κάνουμε? Μια χαρά νομίζω εδώ πέρα στον Εύρο και μάλιστα στο Βόρειο Εύρο περιμένουμε έτσι να δούμε και την ταινία, γιατί σε λίγες μέρες θα είναι εδώ κοντά μας, έτσι. Ναι, στο Διόνυσο, Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή. Mm-hmm. Δηλαδή αύριο και το Σαββατοκύριακο που μας έρχεται, με δύο προβολές κάθε μέρα. Στις 6.30 και στις 9, αν θυμάμαι καλά. 6.30 και 9. Mm-hmm, τέλεια. Άρα μπορούν, πολλοί κόσμος μπορεί να παρακολουθήσει, είτε τη μία προβολή είτε την άλλη. Είναι βολικές και οι ώρες, νομίζω, για τους περισσότερους. Ναι, αυτό που θέλω να τονίσω στους συμπατριώτες μου, γιατί όλοι όσοι δεν γνωρίζουν, η καταγωγή μου είναι από την Οριστιάδα. Εκεί γεννήθηκε και μεγάλωσε ο πατέρας μου, έτσι για να τα συνδέουμε, και έχω τα σόγια μου εκεί, να το πω έτσι. θα πρέπει η Οριστιάδα να στηρίξει τη συγκεκριμένη ταινία. Για πολλούς και διάφορους λόγους. Είναι μια ταινία που συμμετείχε ενεργά και ο Δήμος Οριστιάδος. Ο Δήμαρχος μάλιστα ενίσχυσε και βοήθησε την ταινία και μέσω της Περιφέρειας Δήμου και Κοινοτήτων Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, mm-hmm. της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων και Κοινοτήτων Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, mm-hmm. ναι. Και συμμετείχαν και πάρα πολλά παιδιά από την Οριστιάδα, ενδεικτικά να πω το Λύκειο Ελληνίδων, ενδεικτικά να πω έτσι πολύ πολύ μεγάλες ομάδες και παρέες ανθρώπων οι οποίοι ασχολούνται με τον πολιτισμό και με διάφορα άλλα καλλιτεχνικά δρόμενα. Οπότε νομίζω ότι χρέος στη Θράκη μας και χρέος και στον Εύρο είναι να παραστούμε και να στηρίξουμε τη συγκεκριμένη ταινία, γιατί έγινε από ευρύτες για τον Εύρο και φυσικά για τη Θράκη. Και η ιστορία ξεκινάει από τη μάχη που έχει γίνει στα Λάβαρα, στο τότε χωριό Σαλτίκιοι, και κατόπιν μεταφερόμαστε στη Σαμοθράκη, όπου προσπαθούμε να εξιστορήσουμε τα γεγονότα με πολύ μεγάλη λεπτομέρεια, ημερομηνίες, πρόσωπα, καταστάσεις. Να εξιστορήσουμε λοιπόν τα γεγονότα που διαδραματίστηκαν από τον Απρίλιο του 1821 μέχρι και το Σεπτέμβριο του 1821 και μετέπειτα το 1836, όπου έχουμε την επιστροφή από τα σκλαβοπάζαρα των 5 νεομαρτύρων του νησιού, mm-hmm. Και τα πέντε συγκεκριμένα πρόσωπα οδηγούνται στη θυσία και κατόπιν μαρτυρούν για τη θρησκεία μας, για την πίστη τους. Και έχουμε από τότε τους 5 νεομάρτυρες που τιμάται η μνήμη τους. Άρα λοιπόν το 5 συμβολίζει τους 5 δημογέροντες που πήραν τις κομβικές αποφάσεις για το νησί, mm-hmm. και φυσικά τη θυσία των 5 νεομαρτύρων, όπου οι 5 νεομάρτυρες τιμάται η μνήμη τους στη Σαμοθράκη και όχι μόνο στη Σαμοθράκη, αλλά και σε πάρα πολλές περιοχές της χώρας. Mm-hmm. Να πούμε πρώτα λίγο, θέλω να σταθούμε στο κομμάτι της έναρξης των προβολών, γιατί ξεκίνησε ήδη και παρουσιάστηκε στην Αλεξανδρούπολη και μάλιστα κατάμεστες οι αίθουσες, ναι, όταν έβγαινε ναι, ναι. η ταινία. Συνέχεια οπότε... και νομίζω ίσως η ταινία, από ό,τι με έχουν πει και οι ιδιοκτήτες του κινηματογράφου στην Αλεξανδρούπολη, στα Ηλίσια, mm-hmm. Μου είπαν ότι ίσως κάνει και ρεκόρ εισιτηρίων, ξεπερνώντας την ταινία που έχει κάνει ρεκόρ εισιτηρίων στην Αλεξανδρούπολη. Αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να το δούμε στατιστικά, εάν συμβεί, αλλά και να μην συμβεί, το γεγονός ότι μέχρι σήμερα οι αίθουσες είναι κατάμεστες είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι η αλήθεια ότι είναι και πολύ συγκινητικό, νομίζω για τους ευρύτες, θα σταθώ λίγο παραπάνω, είναι μια συγκίνηση παραπάνω. Βλέπουμε πρώτη φορά στη μεγάλη οθόνη την ιστορία μας, την οποία γενικότερα είναι παραγωνισμένη από τα βιβλία, όχι μόνο από τον κινηματογράφο ή τις σειρές ή οτιδήποτε έχει να κάνει τέλος πάντων με θέαμα στην μεγάλη μικρή οθόνη. Βλέπουμε για πρώτη φορά λοιπόν την ιστορία μας
να εκτιλήσετε μπροστά στα μάτια μας. Βλέπουμε επίσης και για πολλούς είναι και ένας λόγος αυτός εξτρά να πάνε να παρακολουθήσουν την ταινία. Βλέπουμε γνωστά πρόσωπα, γνώριμα. Βλέπουμε γνωστούς φίλους που συμμετείχαν στην ταινία, γιατί όπως είπατε κι εσείς, είναι μια ταινία που έγινε από ευρύτες για τον Εύρο, που είναι πολύ σημαντικό, πολύ όμορφο, ότι ήταν πάρα πολλοί άνθρωποι που εθελοντικά συμμετείχαν για να δώσουν έτσι σάρκα και οστά σε αυτό το πόνημα. Και βλέπουμε πάρα πολλά γνώριμα σημεία, βλέπουμε πάρα πολλά γνώριμα κομμάτια της ιστορίας. Ακούμε να μιλάνε και μόνο που λένε είμαστε στη Σαμοθράκη, Παλαιάπολη, που ακούμε τις τοποθεσίες τις δικές μας. Είναι από μόνο του όλο έτσι πολύ φωτισμένο. Ακούγεται και η Ένωση, ακούγεται και η Αδριανούπολη, ακούγονται πάρα πολλές περιοχές που υπήρξαν επαναστατικές αιστείες. Αναφερόμαστε στην θυσία των Θρακών, των Θρακιωτών. Μιλάμε για την Δόμνα Βυσβίζη και για τον Χατζιαντώνη Βυσβίζη. Βέβαια αναφερόμαστε στον Ανδρέα Ματσιάνη, που ήταν ο καπετάνιος στην... στη μάχη στα Λάβαρα. Δηλαδή μέσα σε μια ταινία αναφέρονται και 6-7 ήρωες της Θράκης, και είναι πολύ σημαντικό και να πω και κάτι άλλο. Να μου επιτρέψετε να το πω, και όχι επειδή η ταινία είναι δική μου, εγώ εχθές στην πρεμιέρα στη Θεσσαλονίκη είπα η ταινία δεν είναι δική μου, η ταινία είναι της Θράκης. Να πω κάτι, κάθε μέρα έχουμε το δικαίωμα να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Να πάμε στο σινεμά, να πάμε για ένα ποτό, να πάμε για ένα καφέ. Μπράβο μας. Και καλά κάνουμε και έτσι πρέπει να κάνουμε. Αλλά οφείλεις να πας να δεις την ιστορία του τόπου σου. Και θα πρέπει να το στηρίξει αυτό. Δεν είναι τα 5, τα 6 ευρώ που θα δώσει το εισιτήριο. Πρέπει να πας να έχεις άποψη. Όπως εγώ από τη Θεσσαλονίκη πήγα στην Αλεξανδρούπολη για να ασχοληθώ με την ιστορία της Θράκης και ξαφνικά μου είπαν για το ολοκαύτωμα της Αμοθράκης και έμεινα με ανοιχτό το στόμα. Έτσι λοιπόν και οι Θρακιώτες που ενδεχομένως να μην ξέρουν λεπτομέρειες της ιστορίας της Θράκης θα πρέπει να στηρίξουν την ταινία. Γι' αυτό λοιπόν καλό όλοι όσοι επιθυμούν, θέλουν και έχουν το χρόνο να πάνε να δούνε την ταινία στην Ορεστιάδα, στο Διόνυσο, για 6 προβολές, 3 μέρες είναι. Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, 6.30 και 9. Νομίζω κάποια στιγμή θα βρει ο κόσμος το χρόνο προκειμένου να δει την ταινία. Είναι η ταινία μας. Να το πούμε αυτό, είναι η ταινία μας. Εγώ θα συμπληρώσω λίγο, αν μου επιτρέπετε, και λίγο την δική μου εμπειρία, γιατί παρακολούθησα την ταινία στην Αλεξανδρούπολη και μάλιστα αφιέρωσα σε αυτήν το βράδυ της 25ης Μαρτίου. Εγώ να πω έτσι και λίγο προσωπικά ότι μου αρέσει να βλέπω κάτι, κάποια ταινία ή κάτι που έχει να κάνει, να βλέπω όμως κάτι που έχει να κάνει με την ιστορία μας. Κάθε 25η Μαρτίου το προσπαθώ να δω έτσι κάτι που έχει να κάνει με το 1821 και ήταν πάρα πολύ μοναδική εμπειρία που το συνδύασα με αυτόν τον τρόπο, γιατί πρώτη φορά είδα την δική μας την ιστορία, άκουσα να μιλάνε για τα δικά μας τα μέρη, για τη δική μας την ιστορία. Και πάντα πιστεύω και είμαι υπέρμαχος του ότι την ιστορία μας την τιμούμε με τον καλύτερο τρόπο, με το να τη μάθουμε. Και είναι μια πολύ καλή αφορμή να παρακολουθήσουμε αυτή την ταινία για να μάθουμε και 5 πράγματα παραπάνω για την ιστορία μας. Και είμαι σίγουρη ότι κάποια σημεία ίσως να μην τα ξέρουμε τόσο όπως παρουσιάζονται και στην ταινία. Και είναι μια αφορμή να μπούμε, να ψάξουμε, να μάθουμε ποιοι ήταν οι 5 νεομάρτυρες, πώς έγινε η επανάσταση. Είναι πάρα πολύ όμορφα όλα αυτά και νομίζω ότι για τον Εύρο έχουν, όπως λέω, ιδιαίτερη σημασία. Δεν μπορώ δηλαδή να διανοηθώ κάποιος ευρύτης να μην έχει λόγους να πάει να παρακολουθήσει αυτή την ταινία. Και τώρα μας έρχεται και εδώ στην Ορεστιάδα έτσι, για το Βόρειο Εύρο. Πιστεύω ότι ίσως να μην φτάσουν και όλες οι 6 αυτές προβολές. Μακάρι. Εγώ πάντως έχω ενημερώσει και φίλους μου και στο Δημότυχο και στο Σουφλί, δηλαδή θα ανέβει και κόσμος από Δημότυχο και Σουφλί για να παραστεί στις προβολές. Να πω κάτι, προσέξτε τώρα. Εγώ το πρώτο πράγμα που λέω είναι ότι είμαι ένας απλός άνθρωπος που μπορείς πολύ εύκολα να με προσεγγίσεις, να μιλήσουμε, να συζητήσουμε. Μετά είμαι όλα τα υπόλοιπα. Μπορεί να είμαι σκηνοθέτης, σεναριογράφος, συγγραφέας κτλ. Από μικρό παιδί, όταν ερχόμουν με τους γονείς μου, πηγαίναμε στο χωριό μας. Και μετά πηγαίναμε στην Ορεστιάδα. Ξεκινούσαμε από τα Λουτρά Αλεξανδρουπόλεως και φτάναμε στην Ορεστιάδα. Πηγαίναμε πρώτα στο χωριό της μαμάς και μετά πηγαίναμε στη γενέτειρα του μπαμπά για να δούμε τους συγγενείς μας. Από μικρό παιδί είχα κάποιες αναζητήσεις και έλεγα: μα γιατί βλέπουμε ταινίες για το 1821 μόνο από την Πελοπόννησο, μόνο από το Μοριά, μόνο από τη Ρούμελη. Μου έκανε τρομερή εντύπωση. Μα γιατί δεν έχουμε να δούμε μια ταινία τώρα με την απλή σκέψη ενός μικρού παιδιού, έτσι. Και ξαφνικά μεγαλώνοντας και μέσα από τη δημοσιογραφική μου έρευνα, ξαφνικά ανακάλυψα διαμάντια, ιστορικά διαμάντια,
που δυστυχώς το ευρύ κοινό δεν τα γνωρίζει. Και με τις δικές μου τις δυνάμεις και με ό,τι προϋπολογισμούς μπορούσα να κάνω, έλεγα στο τέλος, από το να κάνω ένα ντοκιμαντέρ, καλύτερα να κάνω μια ταινία. Γιατί θεωρώ ότι μια κινηματογραφική ταινία είναι ένα βιβλίο ιστορίας. Έτσι λοιπόν έκανα δύο ταινίες με θέμα την Επανάσταση του 1821 στη Μακεδονία, και η τρίτη μου ταινία, το 5, είναι η Επανάσταση του 1821 στη Θράκη. Άρα λοιπόν σήμερα υπάρχουν τρεις ταινίες για το 1821 που δεν αναφέρονται μόνο στην Πελοπόννησο, στη Ρούμελη και εγώ δεν ξέρω πού αλλού, αλλά αναφέρονται στη Μακεδονία και στη Θράκη. Mm-hmm. Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ερέθισμα για όλο τον κόσμο και να αναζητήσει περισσότερο, να αναζητήσει περισσότερο την ιστορία του, να θελήσει να μάθει, να διαβάσει, αλλά δεν αφορά μόνο τους Θρακιώτες. Εδώ η ταινία πηγαίνει σε όλη την Ελλάδα. Πρέπει την ιστορία της Θράκης να τη μάθει και η υπόλοιπη Ελλάδα. Και αυτό το πράγμα κάνει μια κινηματογραφική ταινία. Γιατί, ξέρετε κάτι, εγώ αν ήθελα να πλουτίσω και αν ήθελα να βγάλω λεφτά από τον κινηματογράφο, αν ήταν αυτό το πρώτο μέλημά μου, mm-hmm. θα έκανα κωμωδίες. Γιατί θα έκανα κωμωδίες? Κάτι το οποίο δεν το γνωρίζει ο κόσμος. Εγώ είμαι ένας από τους γνωστότερους θεατρικούς συγγραφείς στην Ελλάδα. Έχω γράψει 17-18 κωμωδίες, οι μισές έχουν βραβευτεί, και όπου και αν ανεβάζω τα έργα μου, γίνεται χαμός. Δηλαδή, θα μπορούσα να ασχοληθώ μόνο με τις κωμωδίες μου και να πω κωμωδίες κάνω, κωμωδίες θα κάνω και στον κινηματογράφο. Mm-hmm. Γιατί ασχολήθηκα στο ξεκίνημα της κινηματογραφικής μου καριέρας, να το πω έτσι, με αυτά τα θέματα? Γιατί είδα το μεγάλο κενό που υπήρχε. Είδα ότι κάπου δεν πάμε καλά. Έτσι λοιπόν, εγώ θεωρώ και πιστεύω ότι το χρέος μου το έκανα. Θεωρώ και πιστεύω ότι αυτό που είχα στο μυαλό μου το ολοκλήρωσα. Αν υπάρχει άνθρωπος ο οποίος συγκινείται από αυτή την ομαδική δουλειά που έγινε, γιατί δεν ξέρετε πόσος κόσμος έκλαψε μαζί μου, πόσος κόσμος τηλεφωνούσε και επικοινωνούσε, χτυπούσε πόρτες για να μαζέψουμε 50-50, να μαζέψουμε χρήματα για να κάνουμε αυτές τις ταινίες. Να δείτε πόσα παιδιά από τα Γιαννητά, από τη Βέρεια, από την Έδεσα, από τη Θεσσαλονίκη, από την Αθήνα, από τη Λαμία, από τη Λάρισα, έσπευσαν, ακόμη και από τους Έλληνες της Αυστραλίας και της Αμερικής και της Γερμανίας, έσπευσαν να δώσουν το υστέρημά τους για να κάνουμε ταινίες για τη Μακεδονία μας ή για τη Θράκη μας. Mm-hmm. Εάν δείτε πόσος κόσμος έχει κλάψει και έχει αγωνιστεί, μόνο και μόνο προς τιμήν αυτών των ανθρώπων, εμείς οφείλουμε να αφιερώσουμε 2 ώρες από τη ζωή μας να δούμε την ταινία και να τη στηρίξουμε. Τίποτα άλλο δεν θέλω να πω. Νομίζω ότι γνωρίζει ο κόσμος και για τους πρωταγωνιστές, γνωρίζει ο κόσμος και για τους ηθοποιούς, γνωρίζει ο κόσμος πάνω κάτω και για το story, αλλά και όλη αυτή την προσπάθεια που κάναμε τα προηγούμενα χρόνια με το σωματείο εκκίνηση, το πολιτιστικό σωματείο εκκίνηση της Αλεξανδρούπολης να είναι μπροστάρης, από πίσω να βοηθούν ο Μητροπολίτης Αλεξανδρούπολης, ο Δήμος Αλεξανδρούπολης, ο Δήμος Ορεστιάδος, ο Δήμος Σουφλίου, για να κάνουμε μια ταινία την οποία θα τη χαιρόμαστε και τα επόμενα χρόνια. Και ξέρετε, αυτές οι ταινίες τώρα μπορείς λίγο δύσκολα να τις εντοπίσεις, γιατί έχουν μάθει και τα μεγάλα τηλεοπτικά δίκτυα να παίζουν ταινίες χωρίς να πληρώνουν. Αλλά πολύ σύντομα πιστέψτε με ότι κάθε 25 Μαρτίου θα βλέπουμε στα μεγάλα κανάλια και το 5, ξανά και την Έξοδο, ξανά και την Πολιορκία. Διότι αυτές οι ταινίες μας συνδέουν με το τώρα, μας συνδέουν και με το μέλλον. Έτσι ακριβώς. Να πω ότι ήδη τις πρώτες ταινίες λίγο είδαμε να τις προτιμούν τα κανάλια κάποιες φορές. Δηλαδή έχει τύχει να ανοίξω την τηλεόραση έτσι 25 Μαρτίου και κοντά και να πετύχω μία ταινία. Νομίζω ήταν η Έξοδος που είχα πετύχει κάποια 25 Μαρτίου. Η Έξοδος και η Πολιορκία. Εδώ περίπου σε τοπικά κανάλια, δημοτικά κανάλια της δίνω πλέον τις ταινίες. Mm-hmm. Δεν έχουν δείξει φέτος ενδιαφέρον μεγάλα κανάλια. Δεν πειράζει όμως, θα ξαναδείξω στο μέλλον ενδιαφέρον, γιατί όλα έχουν να κάνουν και με ένα star system το οποίο επικρατεί στη χώρα μας εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Πρέπει να κάνεις την επιτυχία όπως την κατανοούν και την νοούν τα μεγάλα κανάλια, για να μπορέσουν μετά να σε παρακαλέσουν κιόλας για να δώσεις τις ταινίες. Εμείς λοιπόν προωθούμε τις ταινίες μας πριν καν μας παρακαλέσουν, γνωρίζουμε τι έχουμε κάνει, γνωρίζουμε τα θετικά μας, γνωρίζουμε τα αρνητικά μας, αλλά έχουμε να κάνουμε τώρα με μια ταινία που, αν μη τι άλλο, είναι τουλάχιστον επίπεδου ΕΡΤ. Mm-hmm. Δηλαδή αυτή την ταινία που θα δείτε, αν μη τι άλλο, είναι επίπεδου ΕΡΤ. Και το λέω και το τονίζω, γιατί κάποιοι στην Ελλάδα τις τελευταίες δεκαετίες προσπαθούν να μας μάθουν κινηματογράφο. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, κινηματογράφο ξέρουμε κι εμείς. Κινηματογράφο ξέρουν κι άλλοι. Mm-hmm. Θα πρέπει λοιπόν να αλλάξει λίγο αυτό και θα πρέπει να δοθεί χώρος και στον ιστορικό κινηματογράφο.
δεν είναι μόνο ταινίες αστικού τύπου. Δεν μπορούμε να δείχνουμε μόνο χαρές και πανηγύρια και κοινωνικά δράματα. Όλα είναι χρήσιμα. Και αυτό το είδος είναι χρήσιμο, το οποίο γνωρίζεται, ανθίζει εδώ και πάρα πολλά χρόνια σε όλες τις χώρες του κόσμου. Η Ισπανία έχει γίνει γνωστή από αυτές τις επικές δραματικές ιστορικές ταινίες. Η Γερμανία, τελευταία χρόνια μόνο ιστορικές ταινίες κάνει. Πού να πάμε, στη Σκανδιναβία να πάμε, Αμερική θέλετε. Βλέπετε ότι γυρίζονται συνέχεια ιστορικές ή αν θέλετε ιστορικές ταινίες με θέμα ένα ιστορικό περιεχόμενο, ακόμη και αν είναι μυθοπλασία. Mm-hmm. Εδώ λοιπόν στην Ελλάδα, ένας-δυο σκηνοθέτες με χίλια ζόρια παρουσιάζουν μια ιστορική ταινία ανά 5-6 χρόνια. Λοιπόν, αυτό το πράγμα πρέπει να αλλάξει. Mm-hmm. Και εμείς, ναι, και εμείς συμβάλλουμε στο να αλλάξει αυτό το πράγμα. Έτσι είναι, όπως τα λέτε, γιατί το έχουμε ξαναπεί ότι πριν ξεκινήσετε αυτή την απόπειρα, οι πιο γνωστές ταινίες και οι τελευταίες νομίζω κιόλας ταινίες που είχαμε σχετικά με το 1821 ήταν περίπου τη δεκαετία 60-70. Νομίζω οι τελευταίες ήταν 71-72, Παπαφλέσσας και Σουλιώτης, ήταν οι τελευταίες. Ναι. Και μιλάμε για ένα τεράστιο κενό και για μια χώρα κιόλας που έχουμε τόσο πολλή ιστορία, που όποιο κομμάτι και να πιάσουμε από τις σελίδες μας ξεχυλίζει η ιστορία. Είναι πολύ απαράδεκτο νομίζω αυτό το κομμάτι που ειδικά για το 1821 είχε μείνει σε εκείνες τις δεκαετίες πριν και σταματήσαμε μετά να ασχολούμαστε με το θέμα. Λες και το ξεχάσαμε, δεν υπάρχει πλέον υλικό για να βγουν ταινίες σχετικά. Θα σας πω κάτι. Όταν ξεκίνησα αυτήν εδώ την ιστορία με την έξοδο, η έξοδος το 2016 ήταν η ταινία που ήρθε 45 χρόνια μετά την τελευταία ταινία, που ήταν ο Παπαφλέσσας κατά πόλους, κατά κάποιους άλλους οι Σουλιώτες. 46 χρόνια μετά είχαμε την πρώτη ταινία για το 1821. Mm. Αυτή η ταινία, και εγώ προσωπικά αλλά και οι συνεργάτες μου, δεχτήκαμε όλη τη χαρά και όλη τη στεναχώρια. Όλη την κριτική, θετική και αρνητική. Θεώρησαν ότι αυτές οι ταινίες μπορεί να είναι και πισωγύρισμα. Έρχεται λοιπόν η πολιορκία, όπου πετυχαίνει την ιστορία με την υπογραφή των Πρεσπών, όπου η πολιορκία έχει γίνει σάκος του box, όπως σας το λέω, να μην μπορεί εύκολα να βρει θεατρικές αίθουσες. Mm-hmm. Και φτάνουμε λοιπόν στο 5, όπου η κατάσταση έχει αλλάξει τα τελευταία 3 χρόνια. Βλέπουμε όλο ένα και περισσότερες θρησκευτικές ταινίες. Mm-hmm. Βλέπουμε ιστορικές ταινίες, ιστορικές σειρές. Νομίζετε ότι είναι τυχαίο? Κάποιος έφαγε το ξύλο και ακολούθησαν οι υπόλοιποι. Και έτσι πάντοτε γίνεται. Έτσι γίνεται πάντοτε. Αυτό ήταν κάτι το οποίο το γνωρίζαμε, ότι εμείς θα θυσιαστούμε σε εισαγωγικά για αυτό που κάνουμε. Ναι, αλλά εμάς μας ενδιέφερε να ξεκινήσει αυτό που λέγεται ιστορικός και θρησκευτικός κινηματογράφος. Mm-hmm. Και έχει ξεκινήσει. Άρα πετύχαμε. Σήμερα οι ταινίες Έξοδος και Πολιορκία είναι η πτυχιακή πολλών φοιτητών μας. Η Σχολή Κινηματογράφου του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και το τμήμα της Παντίου, αν δεν κάνω λάθος, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης πρέπει να είναι, mm-hmm. Ασχολήθηκαν με αφορμή τα 200 χρόνια από την Ένωση Ελληνικής Επανάστασης για μία διετία σχεδόν. Οι φοιτητές μελέτησαν αυτό εδώ το κινηματογραφικό έργο. Το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής χαρακτήρισε άρτιες τις ταινίες με ιστορική ακρίβεια και τις χαρακτήρισε και ως πολιτιστική κληρονομιά. Και εγώ σήμερα τι θα πω? Θα πω ότι δεν πέτυχα? Φυσικά και πέτυχα. Πετύχαμε λοιπόν να έχουμε ιστορικές ταινίες για το 1821. Και όταν ξεκινήσαμε υπήρχαν 12-15 σύλλογοι σε όλη την Ελλάδα που ήταν οργανωμένοι για να ασχοληθούν με την παραδοσιακή φορεσιά, με τον παραδοσιακό οπλισμό. Και σήμερα ξέρετε πόσους έχουμε σε όλη την Ελλάδα? Περίπου 50. Mm-hmm. Και αυτό ξεπίδησε πάλι μέσα από τις ταινίες. Έτσι ακριβώς. Να πω επίσης, και είναι μια καλή αφορμή για να το τονίσουμε, ότι είναι πάρα πολύ άρτια η ταινία και στο κομμάτι των σκηνικών, των φορεσιών, πολύ πιστά. Σε βάζει στο κλίμα κατευθείαν και είναι και αυτό πολύ όμορφο. Είναι έτσι μια φροντίδα η οποία είναι απαραίτητη για, ειδικά για μια ιστορική ταινία, αλλά δεν τη βλέπουμε πάντα στον ελληνικό κινηματογράφο, έτσι αν μου επιτραπεί αυτή η παρατήρηση. Δεν κάνουμε, προσπαθούμε να κάνουμε με τις δυνάμεις πάντοτε που έχουμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο. Mm-hmm. Γνωρίζουμε τη δουλειά, να το πω έτσι, ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε. Και το μόνο πράγμα που χρειάζεσαι στον κινηματογράφο είναι χρήματα. Όσα περισσότερα χρήματα έχεις, τόσο έχεις
τη δυνατότητα να κάνεις πιο καλές, πιο πιστικές παραγωγές, mm-hmm. κινηματογραφικές παραγωγές. Εμείς λοιπόν πετύχαμε με χαμηλό προϋπολογισμό να έχουμε μια ταινία που αν μη τι άλλο, το επαναλαμβάνω, που αν μη τι άλλο θυμίζει μια ακριβή παραγωγή της ΣΕΡ. Mm-hmm. Θα το δείτε και θα μου πείτε. Και ήταν μια ταινία που συνάντησε τις πιο δύσκολες καιρικές συνθήκες. Είναι μια ταινία που είναι εξ ολοκλήρου γυρισμένη στην Ήπεθρο. Ναι. Δηλαδή οι εσωτερικοί χώροι είναι λιγότεροι από τους εξωτερικούς. Είναι μια ταινία που είχε να αντιμετωπίσει 40 με 42 βαθμούς Κελσίου. Ήταν η προπερσινή καύσωνες, άμα θυμάστε. Ναι, ναι. Και όταν τελείωσαν οι καύσωνες, ήταν κάτι που για πρώτη φορά αντιμετώπισε η περιοχή του Εύρου 8 και 9 μπουφόρ. Δηλαδή, κάποιος που θα δει την ταινία καταλαβαίνει τις εναλλαγές του καιρού. Mm-hmm. Καταλαβαίνει. Αυτό βέβαια κινηματογραφικά είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί προσπαθούμε να αφηγηθούμε μια ιστορία από τον Απρίλιο μέχρι το Σεπτέμβριο του 1821 και αργότερα ένα μικρό κομμάτι το 1836. Αλλά αυτό φαίνεται. Οι μεγάλες εναλλαγές του καιρού και τα έντονα καιρικά φαινόμενα φαίνονται στην ταινία. Δηλαδή ήταν και μια ταινία που γυρίστηκε με υψηλό ποσοστό δυσκολίας. Mm-hmm. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι έγινε εξαιρετική δουλειά, ότι χρησιμοποιήθηκε μέχρι και το τελευταίο ευρώ για καλό σκοπό και αυτή την περίοδο είμαστε ήδη σε διανομή σε 20 πόλεις σε όλη την Ελλάδα. Ευελπιστούμε ότι λίγο πριν το Πάσχα ή αν θέλετε και μετά το Πάσχα θα μπουν και άλλες πόλεις στο κομμάτι της διανομής, ενώ συζητάμε και με κάποιες εταιρείες που μπορεί ξαφνικά να έχουμε και διανομή από μια πολύ μεγάλη εταιρεία και θα μπορέσει να τρέξει σε ένα άλλο επίπεδο τη συγκεκριμένη παραγωγή. Λίγες μέρες υπομονή ακόμη, αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς είναι αύριο Παρασκευή, το Σάββατο και την Κυριακή, να δούμε την ταινία στην Ορεστιάδα, με διπλές προβολές, 6.30 και 9 ώρα το βράδυ. Εγώ κλείνοντας, θα ήθελα να ρωτήσω και αυτό, επειδή αναφερθήκατε και στο ταξίδι της ταινίας και σε άλλες πόλεις, είχατε και την πρεμιέρα στη Θεσσαλονίκη, έτσι λίγο την ανταπόκριση που έχετε και σε άλλες πόλεις, είναι πολύ θετικό το ότι υπάρχουν πολλές, γιατί υπάρχουν και κόσμος που ενδιαφέρεται να τη δει σε πάρα πολλές, όχι μόνο στην Θράκη ή στον Εύρο, υπάρχουν άλλωστε και ευρύτες και σε άλλα μέρη που θα ενδιαφέρονται να δουν την ταινία. Και επίσης θέλω να ρωτήσω ότι μπορεί να σας δούμε στην Αλεξανδρούπολη. Είδαμε ότι βρεθήκατε εκεί πέρα για την πρεμιέρα της. Μπορεί να σας δούμε έτσι και εδώ στην Ορεστιάδα. Έχω ένα πολύ δύσκολο στριμωγμένο πρόγραμμα που πρέπει να διακτηνιστώ από τη Θράκη στην Πελοπόννησο, από την Πελοπόννησο στην Αττική και από την Αττική στη Φθιώτιδα και πίσω Θεσσαλονίκη. Mm-hmm. Προσπαθώ να τα βάλω όλα σε μια λογική σειρά και η λογική σειρά έχει να κάνει με το πώς είναι οργανωμένες οι προβολές. Δηλαδή, εάν μέχρι απόψε το βράδυ έχω κάποια συγκεκριμένη είδηση που περιμένω, υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα σε μία από τις προβολές του τριημέρου, αλλά με περισσότερη έμφαση στο Σαββατοκύριακο, να είμαι στην Ορεστιάδα. Είναι κάτι το οποίο θα το ξέρω μέχρι αργά το βράδυ. Οπότε υπάρχει και πιθανότητα να είμαι στην Ορεστιάδα. Mm-hmm. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο αυτό, θετικό. Έχετε σίγουρα αυτές τις μέρες φορτωμένο πρόγραμμα, γιατί έχετε, όπως είπατε, και αυτές τις προβολές. Είναι για καλό όμως, γιατί νομίζω ότι και εσείς απολαμβάνετε έτσι τους καρπούς των κόπων σας. Όπως είπατε, ήταν μια δύσκολη παραγωγή και μια πολύ δύσκολη προεργασία για να φτάσουμε εδώ. Και ελπίζω ότι και ο κόσμος, νομίζω ότι ήδη ανταποκρίνεται, τουλάχιστον από τα αποτελέσματα της Αλεξανδρούπολης. Δεν έχω κανένα παράπονο. Πραγματικά με ένα τεράστιο χαμόγελο βλέπω τον κόσμο να βγαίνει από τον κινηματογράφο δακρύζοντας. Και στη Θεσσαλονίκη χθες είχαμε πάρα πολύ κόσμο. Εγώ, να πω την αλήθεια, περίμενα λίγο περισσότερο γιατί ο κινηματογράφος είναι τεράστιος. Mm-hmm. Αλλά είχαμε αρκετό κόσμο, είχαμε πάρα πολύ κόσμο. Και πάρα πολλοί συντελεστές απουσίαζαν από τη Θεσσαλονίκη. Πολλοί συντελεστές μας είναι στην Αθήνα. Οπότε έχουμε μοιράσει λίγο το κομμάτι της έναρξης προβολών και τα λοιπά. Χθες, ας πούμε, για παράδειγμα, είχαμε το Σπύρο τον Πιμπίλα στη Θεσσαλονίκη. Mm-hmm. Τα υπόλοιπα τα παιδιά μάλλον θα είναι, δηλαδή, ξεκινώντας από Βίρονα, Κολάση, Ντέζε Μπεκοπούλου και όλους τους υπόλοιπους ηθοποιούς, θα παρουστούν μάλλον στις πρεμιέρες στην Αθήνα και στον Πειραιά. Είναι μια πολύ γλυκιά, μια πολύ όμορφη διαδικασία, γιατί χαίρεσαι να δεις τη δουλειά σου και χαίρεσαι και να δείξεις τη δουλειά σου, mm-hmm. χωρίς να περιμένεις αν θα ακούσεις καλά ή άσχημα λόγια, γιατί από τη στιγμή που ασχολείσαι με τον κινηματογράφο και το θέατρο, το πρώτο πράγμα που ξέρεις είναι ότι θα δεχτείς κριτική. Το πρώτο πράγμα που δέχεις είναι κριτική. Είτε καλή, είτε αρνητική. Άρα λοιπόν αυτό έχει σπάσει μέσα σου, στον καλλιτέχνη έχει σπάσει. Θέλει να ακούσει το χειροκρότημα,
θέλει να δει χαρούμενα πρόσωπα, αλλά αυτό δεν είναι και, να το πω, και ο αυτοσκοπός. Ο αυτοσκοπός είναι να δημιουργήσει και να παρουσιάσει το δημιούργημά του. Έτσι ακριβώς. Οπότε, μακάρι να μπορούσαμε να μιλήσουμε περισσότερο, να πω την αλήθεια, αλλά ήδη έχουμε πει αρκετά και ο χρόνος δεν είναι καθόλου έτσι, φιλικός ως προς αυτό. Θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την σημερινή ενημέρωση. Φυσικά το ραντεβού ανανεώνεται με την πρεμιέρα στην Ορεστιάδα. Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή, να θυμίσουμε έτσι για τους φίλους. Θα είναι εδώ στο Συνεδιόνυσος η ταινία και μπορείτε όλοι να την απολαύσετε. Και ίσως να έχουμε έτσι και τη χαρά να δούμε από κοντά και τον δημιουργό της, τον κύριο Τσικάρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ θα μου επιτρέψετε να πω κάτι. Οι προβολές στην Ορεστιάδα είναι κάτι ιδιαίτερο για μένα. Ο πατέρας μου δεν ζει. Θα ήταν πολύ χαρούμενος αν ζούσε. Καταλαβαίνουμε ότι είναι έτσι πολύ, πολύ συγκινητικό όλο αυτό, αλλά νομίζω ότι θα έρθει ο κόσμος από τη γύρω περιοχή, θα γεμίσει, είμαι σίγουρη, το σινεμά. Θα είναι έτσι κάτι πολύ όμορφο το οποίο θα ζήσουμε. Θα ζήσουμε, θα πω, στην Ορεστιάδα και ελπίζω όλο αυτό να σας γεμίσει έτσι και με αυτόν τον τρόπο, ειδικά αν βρεθείτε από κοντά, να έρθει έτσι όλο αυτό και να σας κάνει λίγο παραπάνω να χαρείτε το ότι προβάλλεται αυτή η ταινία συγκεκριμένα για τον Εύρο έτσι στην περιοχή. Και να συγκινηθώ επίσης, και να συγκινηθώ. Νομίζω ότι να είστε καλά. Και εσύ είστε καλά. Καλό μεσημέρι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.